Πώς να καλύψεις το... Έτω. Μπράβο, μωρ. Μπράβο. Ήταν μισή ώρα του Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Το πετάξεις εδώ πέρα μακριά. Μπράβο. Πού είναι το κοτόπουλάκι σου? Φύγε. Μπράβο, μωρ. Μπράβο, μωρ. Μπράβο. Good boy. Κάντο. Συγχωρείτε. Μπράβο. Μπράβο. Good boy. Απίστευτο. Μπράβο, λόγχαζος λέει. Κοίτα, ένα κοπέλι, κοίτα μαμιά, κοίτα ένα φάστο, ψάχνω. Πού είναι το βαλάκι? Εν τω μεταξύ είναι άλεμος ο Μουρ. Τι άλεμος, μια χαρά άλεμο έχει. Έλα. Πού είναι? Μπράβο. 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 Get extremely. Μπράβο. Μπράβο.